καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα ταξίδι μας. Σήμερα φεύγουμε για Πράγα, την καρδιά της Ευρώπης. Θα δούμε το κάστρο της Πράγας. Θα δοκιμάσουμε παραδοσιακό τσέχικο φαγητό. Θα κάνουμε βόλτα με πλοίο. Και πολλά ακόμα. Ξεκινάμε λοιπόν. Έξω από το αεροδρόμιο υπάρχουν αυτόματοι πολιτές εισιτηρίων και ανατακτά χρονικά διαστήματα έχει λεωφορεία για το κέντρο της πόλης. Και σε ένα μισάωράκι ήμασταν στο ξενοδοχείο μας. Φτάσαμε! Λοιπόν, βάλει καλά ήταν έτοιμο το δωμάτιο, οπότε ξεκινάμε από νωρίς το sightseeing. Ευτυχώς. Θα φτιαχτούμε λίγο, θα αντιθούμε. Βασικά, ντυμένοι είμαστε. Ντυμένοι είμαστε, ζέστη κάνει, ωραία είναι. Και φεύγουμε, ξεκινάμε! Το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να βρούμε το κέντρο, να αλλάξουμε τα ευρώ μας σε κορώνες και να ψάξουμε ένα ωραίο μέρος να πιούμε το καφεδάκι μας για να πάρουμε ενέργεια για την υπόλοιπη μέρα. Δεν αντέξαμε και ήρθαμε σε μια καφετέρια να ξεκουραστούμε λιγάκι, να πάρουμε δυνάμεις και θα δοκιμάσουμε πολλά ωραία πράγματα. Εντάξει, το μπέικον με το κρεμμύδι έφυγε. Ήταν πεντανόστιμο. Έχει και σαλατούλα που είναι απίστευτο. Και αυτό, παιδιά, είναι απίστευτο. Δεν έχω ξαναφάει κάτι τέτοιο. Μα Γιώργο φάει. Εγώ έφαγα. Εγώ δεν ξέρω ακόμα. Να δείξω την αντίδραση. Πάρα πολύ μαλακό. Ναι. Και όντως είναι ρικότα και φιστική και είναι πάρα πολύ ωραία. Ταιριάζει απίστευτα και είναι πάρα πολύ έντονο και τα δύο. Ήπιαμε το καφεδάκι μας, πάγαμε, εντάξει λίγο, και τώρα ξεκινάμε το sightseeing. Το πρώτο πράγμα είναι το σπίτι της φωτογραφίας. Αυτό. Εμείς πήραμε το Prague Cool Pass που σου δίνει δωρεάν είσοδο σε πολλά αξιοθέατα της πόλης και έτσι προσπαθήσαμε να δούμε όσα περισσότερα γίνεται στις 5 μέρες που μείναμε. Για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, η Πράγα δεν έχει τόσα πολλά μουσεία και αξιοθέατα όσο έχει για παράδειγμα η Βιέννη, οπότε θεωρούμε πως το pass δεν είναι τόσο απαραίτητο. Τι σημαίνει αυτό? Κρατήστε σημειώσεις για να δείτε ποια αξιοθέατα θέλετε να επισκεφτείτε. Κάναμε μια γρήγορη βόλτα στο Μουσείο της Φωτογραφίας, γιατί θέλαμε να προλάβουμε την ξενάγηση με βαρκούλα στο ποτάμι της πόλης. Θα βρείτε πολλά ποταμόπλια που κάνουν ξεναγήσεις στον ποταμό Μολδάβα. Τελειώσαμε από το σπίτι της φωτογραφίας και πάμε για κρουαζιέρα. Είναι μια καλή ιδέα η ξενάγηση την πρώτη μέρα που επισκέπτεστε μια πόλη, έτσι ώστε να δημιουργήσετε ένα χάρτη στο μυαλό σας και να ξέρετε πού είναι το κάθε πράγμα για να πάτε μετά. Σήμερα μπήκαμε στην ξενάγηση στο λεγόμενο κανάλι του Διαβόλου, γιατί μας έκανε εντύπωση το όνομα. Το όνομα ακούγεται περίεργο και αγχωτικό, αλλά αντιθέτως πρόκειται για ένα πολύ όμορφο στενάκι που είναι περισσότερο ρομαντικό παρά διαβολικό. Δημιουργήθηκε τον 12ο αιώνα, έτσι ώστε οι νερόμυλοι να έχουν παροχή νερού. Αν αναρωτιέστε από πού πήρε αυτό το όνομα, υπάρχουν πολλές θεωρίες. Η επικρατέστερη είναι ότι πήρε το όνομά του από το σπίτι των 7 διαβόλων που υπάρχει εκεί. Βέβαια ο ξεναγός μας είπε ότι ονομάστηκε έτσι εξαιτίας της άσχημης μυρωδιάς που κάποτε είχε.
μιας και είχαμε χρόνο και το πας, πριν δοκιμάσουμε τοπικά πιάτα, πήγαμε στο Retro Museum. Ενώ δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, μας άρεσε περισσότερο από όσο περιμέναμε, γιατί είναι γεμάτο αντικείμενα από τη δεκαετία του 70 και του 80 και σίγουρα ξυπνούν μνήμες. Ένα θα σας πω. Έστειλα φωτογραφία στους γονείς μου από ένα δωμάτιο και μου απάντησαν ότι ήταν ίδιο με το σπίτι της γιαγιάς. Είδαμε και το Retro Museum και τώρα περπατάμε να φύγουμε από το εμπορικό γιατί πεινάμε. Πάρα πολύ πεθαίνουμε. Πάρα πολύ. Ενώ έχουμε φάει βλακές όλη μέρα, σάντουιτς και λοιπά στα αεροδρόμια, εντάξει ναι. Αλλά θέλουμε παραδοσιακό, τσέχικο, βασικά θα φάμε σνίτσελ, θα φάμε γκούλα, θέλουμε τέτοια αυτή τη στιγμή. Οπότε πάμε γιατί είναι σχεδόν μας έχουν μυρίσει. Ενώ πήγαμε αρκετά νωρίς και για τα ελληνικά δεδομένα τραγικά νωρίς, είχε απίστευτη ουρά. Συγκεκριμένα, περιμέναμε μισή ώρα όρθιοι. Τις χώρες αυτές, όπως ξέρετε, δεν μπορείς να μην πάρεις μπύρα. Μην ξεχνάτε άλλωστε ότι είναι πιο οικονομική από νερό. Στο μαγαζί αυτό, με το που παραγγέλνεις την πρώτη σου μπύρα, σου φέρνουν σαν παιχνίδι ένα χαρτί για να σημειώσεις πόσες μπύρες έχει πιει ο καθένας. Παραγγείλαμε 2 ορεκτικά, τσέχικο ζαμπόν με ξινολάχανο και τηγανιτό κάμεμπερτ με πίκλες, και τα κυρίως μας ήταν κοτόπουλο με σάλτσα μανιταριών και φυσικά μοσχαρίσιο γκούλας με ντάμπλινγκς ψωμιού και πατάτας. Ήταν όλα αρκετά οικονομικά και είχαν καλή γεύση. Αν και μπορούσε να φας όσα ντάμπλινγκς και ρύζι ήθελες χωρίς επιπλέον χρέωση, θα θέλαμε λίγο πιο μεγάλες μερίδες. Καλημέρα. Καλημέρα. Μόλις ξυπνήσαμε. Είμαστε πτώματα, αλλά θα σηκωθούμε. Θα πάμε στο πρωινό. Γιατί έχουμε πάρα πολλά να δούμε σήμερα, άρα πρέπει να ξεκινήσουμε. Κλασικά, θέλαμε να τα δοκιμάσουμε όλα και να πάρουμε δυνάμεις για μια ακόμα πιο γεμάτη μέρα στην πόλη των 100 πύργων. Πάμε επιτέλους στο διάσημο κάστρο της Πράγας. Μάλλον θα πάρουμε μετά. Το κάστρο της Πράγας έχει πάρει βραβείο Guinness ως το αρχαιότερο και μεγαλύτερο σύμπλεγμα κάστρων του κόσμου που είναι ακόμα σε χρήση. Τι όμορφα που είναι. Παιδιά, είναι πάρα πολύ όμορφα και σε κάθε σημείο θα βρείτε κόσμο να φωτογραφίζετε. Γιατί δεν μπορείς να μην φωτογραφηθείς με αυτή τη θέα, πραγματικά. Πράγματι είναι τεράστιο και μπορείς να περιπλανιέσαι με τις ώρες τους πανέμορφους κήπους του και να θαυμάζεις την υπέροχη αρχιτεκτονική του, αλλά και την απίστευτη θέα που προσφέρει. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Δεν γίνεται να σταματήσει να βγάζει φωτογραφίες, πραγματικά. Να βγάλουμε μια selfie εδώ. Βασικά μπορούμε να κάνουμε vlog εδώ. Είναι τόσο ωραία. Έχει τόσο ωραίο αέρα, είναι όλα τέλεια ρε γαμώτο. Και η αλήθεια είναι ότι έχει και πάρα πολύ ωραίο καιρό. Ναι, ήμασταν τυχεροί. Αχ, τι ωραία που είναι. Τι τυχεροί που είναι που μπορούν να έρχονται εδώ πέρα δωρεάν και απλά να κάνουν βόλτες όλη μέρα. Είναι αργά δηλαδή, όντως απλά κάθεσαι και κάνεις βόλτες. Ο Γιώργος
Γιώργος είναι πίσω και δεν είναι τα κοδόνια του. Επιτέλους θα μπούμε στο κάστρο. Είχαμε πει ότι θα κάτσουμε περισσότερη ώρα στο κάστρο μέσα και θα κάνουμε και μετά μια βόλτα στους κήπους. Και τελικά έχουμε κάτσει 2 ώρες στους κήπους. Απλά βγάζουμε φωτογραφίες. Εντάξει, καλά πάει αυτό. Ο Γιώργος ακόμα δεν είναι τα κορδόνια του. Προφανώς, μιας και είναι το μεγαλύτερο κάστρο του κόσμου, θα βρείτε πάρα πολλά αξιοθέατα να επισκεφτείτε. Το πρώτο που επισκεφτήκαμε εμείς ήταν ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Βίτου, που είναι και ο πιο σημαντικός ναός όλης της Τσεχίας. Το επόμενο που μπήκαμε ήταν το παλιό παλάτι, αλλά δεν είχε πολλά πράγματα να δεις, πέρα από την τεράστια αίθουσα χορού. Περπατώντας θα βρείτε το Golden Lane, που είναι ο δρόμος που περπατούσαν οι βασιλείς κατά τη στέψη τους. Ο δρόμος αυτός είναι αφιερωμένος στους αλχημιστές του βασιλείου, που είχαν διαταχθεί να μετατρέψουν μέταλλα σε χρυσάφι. Στο τέλος του δρόμου θα συναντήσετε ένα πύργο που χρησιμοποιούνταν σαν φυλακή. Επόμενη στάση, το ανάκτερο Λόπκοβιτς. Το ανάκτερο Λόπκοβιτς είναι το μόνο ιδιωτικό παλάτι στο κάστρο της Πράγας. Ανήκει στην οικογένεια Λόπκοβιτς από τον 16ο αιώνα και μέσα εκτίθενται αντικείμενα από την προσωπική συλλογή τους. Στο παλάτι θα βρείτε ακουστική ξενάγηση, στην οποία τα ίδια τα μέλη της οικογένειας σε ξεναγούν σε όλους τους χώρους. Η συλλογή των Λόπκοβιτς είναι μία από τις αρχαιότερες και καλύτερες ιδιωτικές συλλογές της Ευρώπης και θα μπορείτε να θαυμάσετε αντικείμενα ακόμα και 2.000 ετών. Το καλύτερο κομμάτι ήταν αυτό της μουσικής, κάτι που είναι λογικό, γιατί όλα τα μέλη της οικογένειας ασχολούνταν με τη μουσική. Αν θέλετε να δείτε περισσότερα, μπορείτε να βρείτε τα ξεχωριστά βίντεο για το κάστρο της Πράγας και για το παλάτι Λόπκοβιτς στο κανάλι μας. Όπως είπαμε λοιπόν και πριν, το κάστρο της Πράγας είναι το μεγαλύτερο σύμπλεγμα κάστρου του κόσμου, με αποτέλεσμα πολλά από τα σημαντικότερα αξιοθέατα της Πράγας να βρίσκονται εκεί. Έτσι αναβάλαμε για λίγο ακόμα το καφεδάκι μας για να επισκεφτούμε στα γρήγορα 2 ακόμα αξιοθέατα, τη Βασιλική του Αγίου Γεωργίου και το παλάτι Στέρνμπεργκ. Η Βασιλική του Αγίου Γεωργίου είναι η παλαιότερη εκκλησία που έχει επιβιώσει στο κάστρο της Πράγας. Το εσωτερικό της είναι απλό και αυστηρό και σήμερα χρησιμοποιείται ως χώρος για κονσέρτα. Έχει ήλιο. Πάρα πολύ. Τελειώσαμε το κάστρο και το Λόπκοβιτς. Και τώρα πάμε στο Στέρνμπεργκ. Το παλάτι Στέρνμπεργκ είναι μέρος της Εθνικής Πινακοθήκης και μέσα θα δείτε έργα τέχνης που συλλέχθησαν από ευγενείς της Ρωσίας, της Αυστρίας και της Πράγας. Κάτσαμε για καφέ, γιατί εντάξει χρειαζόταν λίγο να ξεκουραστούμε. Εδώ ο Γιώργος έκανε μια βαλικαριά και πήρε φρέντο εσπρέσο να δοκιμάσει. Επίσης δοκιμάσαμε τάρτα με σπανάκι και πράσο και τούρτα με μαρέγκα, κρέμα και λουκούμι. Φυσικά δεν τελειώσαμε τα αξιοθέατα του κάστρου, οπότε είπαμε να επισκεφθούμε άλλο ένα πριν πάμε για φαγητό. Και έτσι πήγαμε στο ανάκτορο Σβάρτσεμπεργκ.
Ο Schwarzenberg, μαζί με το Sternberg που είχαμε επισκεφθεί προηγουμένως, αποτελεί μέρος της Εθνικής Πινακοθήκης της Πράγας και φιλοξενεί τη συνέχεια της συλλογής του. Πήγαμε και από εδώ. Προσπαθούμε να δούμε όσο πιο πολλά μπορούμε. Αλλά όπως και στη Βιέννη, για μία ακόμη φορά κλείνουν όλα 6. Και τρέχουμε πάλι. Είναι ήδη 6, οπότε είναι μια καλή ώρα για περπάτημα στη γέφυρα του Καρόλου και σιγά σιγά να ετοιμαστούμε για βραδινό. Απόψε είχαμε όρεξη για ταϊλανδέζικο και βρήκαμε ένα πάρα πολύ ωραίο και οικονομικό εστιατόριο κοντά στο ξενοδοχείο μας. Πώς φαίνεται, Γιώργο? Ευχαριστήθηκα. Παιδιά, ήταν τέλειο. Ό,τι πιο τραγανό, κάποιο φαγητό που έχουμε φάει. Αυτά για τώρα. Δείτε τη συνέχεια του ταξιδιού μας στο δεύτερο μέρος. Bye!